Όπως αναμενόταν, η κυβερνητική πρόταση για την αναθεώρηση του συντάγματος δεν προχώρησε. Στην πρώτη ψηφοφορία οι διατάξεις που προτάθηκαν όλες οι διατάξεις συγκέντρωσαν ουσιαστικά την κυβερνητική πλειοψηφία μαζί με λίγους ακόμη ψήφους άλλων βουλευτών. Πάντως δεν έφτασαν τους 180 ψήφους που χρειάζονται για να μπορέσουν να πάνε στην επόμενη αναθεωρητική βουλή και να χρειαστούν μόνο την κυβερνητική πλειοψηφία των 151 της τότε κυβέρνησης εννοώ, έτσι ώστε να αναθεωρηθεί το Σύνταγμα. Αυτό ήταν λίγο πολύ αναμενόμενο. Το κλίμα το οποίο επικρατούσε σε αυτή την αναθεωρητική διαδικασία ήταν εντελώς εις βάρος της πρότασης της κυβέρνησης παρά τη διάσπαση της αντιπολίτευσης. Προφανώς υπήρχε ένα ευρύτερο ζήτημα αξιοπιστίας για εκείνον που πρότεινε αυτή την πρωτοβουλία της αναθεώρησης, δηλαδή την συγκεκριμένη κυβέρνηση. Αλλά ανεξάρτητα από αυτό, και ίσως θα το ξανασχολιάσουμε λίγο αυτό σε επόμενο βίντεο, εκείνο που ήθελα να επισημάνω σήμερα είναι 2-3 σημεία τα οποία αφορούν ζητήματα που δεν έχουν πολύ συζητηθεί, που δεν έχουν πολύ προσεχθεί σε αυτή την πρόταση. Τα δύο από αυτά αφορούν το ζήτημα της ιδιοκτησίας, του δικαιώματος της ιδιοκτησίας, και το άλλο το ζήτημα του περιβάλλοντος, και συνδέονται και μεταξύ τους και τα τρία. Ως προς την ιδιοκτησία και το δικαίωμα της ιδιοκτησίας, η πρόταση πρόβλεπε ότι μπορεί να υπάρξει περιορισμός της χρήσης ιδιοκτησίας χωρίς απαλωτρίωση. Με αποζημίωση, αλλά χωρίς τη διαδικασία της απαλωτρίωσης. Είναι μια πολύ επικίνδυνη πρωτοβουλία από την πλευρά της κρατικής εξουσίας να επέμβει στον πυρήνα θεμελιωδών δικαιωμάτων, συγκεκριμένα του δικαιώματος της ιδιοκτησίας, που εδώ το καταλαβαίνουμε ευρύτερα με την ευρύτερη έννοια ως δικαίωμα στην περιουσία του κάθε πολίτη. Το να έρθει το κράτος και να επιβάλλει αναγκαστικά περιορισμό της χρήσης της ιδιοκτησίας, όχι στέρηση της ιδιοκτησίας, αλλά περιορισμό της χρήσης της, που δεν ξέρουμε τι έκταση θα είναι αυτός ο περιορισμός της χρήσης, χωρίς τη διαδικασία της απαλωτρίωσης, σημαίνει ότι δεν έχουμε την εγγύηση του δικαστικού καθορισμού της αποζημίωσης. Αν είναι κάτι το οποίο μετράει στην απαλωτρίωση, σε αυτό το θεσμό, είναι το ότι ένα ανεξάρτητο όργανο, ένα δικαστήριο, ορίζει ποια είναι η αποζημίωση που οφείλει το κράτος που επεμβαίνει στην ιδιοκτησία του πολίτη. Εδώ λοιπόν έχουμε μια εξαίρεση, και αυτή η εξαίρεση είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Ευτυχώς, ξαναλέω, δεν προχώρησε. Η άλλη πρόβλεψη, η άλλη πρόταση αφορά τη λεγόμενη δυναμική πολεοδομία, έτσι το έχουν βαφτίσει, το χρησιμοποιούν διάφορους νεολογισμούς, ουσιαστικά τη μεταφορά συντελεστή δόμηση, τη δυνατότητα μεταφοράς συντελεστή δόμησης. Μια πολύ εξίσου επικίνδυνη διάταξη, γιατί αφορά το περιβάλλον, αφορά την προστασία του περιβάλλοντος και το συνταγματικό δικαίωμα στο περιβάλλον, έτσι, όλων μας. Τι σημαίνει μεταφορά συντελεστή δόμηση? Σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξει μια δυνατότητα αύξησης των συντελεστών δόμησης σε ορισμένων περιοχών, σε ορισμένες περιοχές, και μεταφοράς του συντελεστή που υπάρχει σε ακίνητο από άλλη περιοχή. Αυτό δεν παίρνει υπόψη το ότι η δόμηση είναι ένα βασικό στοιχείο του περιβάλλοντος. Επομένως, το αν ορθολογικά οργανώνεται σε μια πόλη ή γενικότερα στη χώρα, είναι ευρύτερο ζήτημα για το περιβάλλον και δεν έχει να κάνει με τέτοιου είδους ανταλλαγές. Δεν μπορεί να επιβαρυνθεί υπερβολικά ο αστικός ιστός με μεταφορά συντελεστή δόμησης, γιατί αυτό έχει ευρύτερες επιπτώσεις για το περιβάλλον. Εν ώψη οικονομικών συμφερόντων προφανώς αυτό δεν μπαίνει στη συζήτηση με τη συγκεκριμένη πρόταση. Επομένως, αυτή η λεγόμενη δυναμική πολεοδομία δεν μας λέει τίποτα άλλο παρά μόνο εξυπηρετήσεις συμφερόντων εργολαβικών ή συμφερόντων μεγαλοειδιοκτησίας που θέλουν να έχουν αυτή τη δυνατότητα, αγνοώντας την ευρύτερη προστασία του περιβάλλοντος. Όσον αφορά τέλος η τρίτη παρατήρηση που αξίζει να κάνουμε εδώ πέρα, αφορά το άρθρο 24, που επιβάλλει την κατοχύρωση, όπως λέει η πρόταση, του περιβαλλοντικού ισοζυγίου σε κάθε κρατική παρέμβαση.
Τι σημαίνει περιβαλλοντικό ισοζύγιο? Σημαίνει παραδείγματος χάρη το ότι παίρνοντας υπόψη ορισμένες κρατικές δράσεις οι οποίες μπορεί να είναι βλαπτικές για το περιβάλλον από μια ορισμένη άποψη, αυτές οι δράσεις δικαιολογούνται, μπορούν να δικαιολογηθούν και να νομιμοποιηθούν αν υπάρχει ένα αντάλλαγμα κατά κάποιο τρόπο ωφέλειας για το περιβάλλον αλλού. Το χαρακτηριστικό παράδειγμα εδώ, το οποίο το έχουμε γνωρίσει και είναι πραγματικά εξοργιστικό από πολλές απόψεις, είναι το παράδειγμα της εγκατάστασης ανεμογεννητριών σε αναδοσωτές εκτάσεις. Όπως ξέρουμε, το Σύνταγμα επιβάλλει την υποχρεωτική αναδάσωση δασικών εκτάσεων οι οποίες έχουν καεί. Το Συμβούλιο της Επικρατείας δέχτηκε ότι αυτή η απόλυτη διατύπωση του Συντάγματος, το ότι αποκλείεται η χρήση αυτών των δασικών εκτάσεων για άλλο λόγο και επιβάλλεται η αναδάσωσή τους, έκρινε λοιπόν το Συμβούλιο της Επικρατείας ότι δεν είναι τόσο απόλυτο αυτό. Για λόγους εθνικού ή κοινωνικού συμφέροντος μπορούν να χρησιμοποιηθούν αυτές οι εκτάσεις και για άλλους λόγους και αυτό με αφορμή την εγκατάσταση ανεμογεννητριών σε τέτοιες υποχρεωτικά αναδασωτές εκτάσεις. Αυτό είναι ένα παράδειγμα περιβαλλοντικού ισοζυγίου. Δηλαδή, τι έχουμε εδώ? Έχουμε από τη μία μεριά καταστροφή των δασών, γιατί δεν αναδασώνονται οι δασικές εκτάσεις, αλλά λέει το κράτος ότι εγώ το κάνω αυτό, όμως από την άλλη μεριά σου παρέχω μια ανανεώσιμη πηγή ενέργειας που είναι η ανεμογεννήτρια. Καταλαβαίνουμε και εδώ ότι και πάλι το περιβάλλον αντιμετωπίζεται αποσπασματικά. Δεν αντιμετωπίζεται στην ολότητά του όπως θα έπρεπε, δηλαδή στη λογική του ότι το να παίρνεις ένα μέτρο, όπως παραδείγματος χάρη η εγκατάσταση ανεμογεννητριών, δεν έχει να κάνει μόνο με την παραγωγή καθαρής, όπως λέμε, ενέργειας, αλλά έχει να κάνει επίσης με την αναστάτωση της τοπικής βιοποικιλότητας, την εξαφάνιση ειδών, επίσης τη ρύπανση, την τοπική ρύπανση, αν οι ανεμογεννήτριες εγκαταλειφθούν, παραμένουν εκεί και ρυπαίνουν, ή επίσης την ηχορύπανση που προκαλείται από τις ανεμογεννήτριες. Όλα αυτά είναι περιβάλλον. Είναι μια συνολική αντίληψη για τον περιβάλλον, την οποία επιβάλλει το Σύνταγμα το άρθρο 24, και σε αυτή την αντίληψη έχουμε ρογμές τέτοιου τύπου, όπως είναι το περιβαλλοντικό ισοζύγιο. Λοιπόν, και εδώ βλέπουμε ότι εν ώψη ουσιαστικά επιχειρηματικών συμφερόντων και πρωτοβουλειών, και επειδή το ίδιο το κράτος αισθάνεται να ασφικτιά από αυτή την αυστηρή προστασία του περιβάλλοντος που προβλέπει το Σύνταγμά μας, γίνονται προσπάθειες με εύσχυμο τρόπο να ξεπεραστούν με μια λογική δούνε και λαβίν, περιβαλλοντικού, αν θέλουμε να το πούμε έτσι, δούνε και λαβίν, να ξεπεραστούν αυτές οι αυστηρές διατάξεις του Συντάγματος. Ευτυχώς δεν έχουν προχωρήσει. Ελπίζω σε μια επόμενη φάση αναθεώρηση του Συντάγματος να μην επανέλθουν τέτοιου τάσεις και να μην έχουμε πάλι αντίστοιχους προβληματισμούς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να σκεφτόμαστε πάντοτε στην ολότητά του το Σύνταγμα, στο πώς συνδέονται μεταξύ τους οι διατάξεις, στο πώς τα αγαθά και οι βασικές αξίες του Συντάγματος πρέπει να λαμβάνονται υπόψη με έναν τρόπο ολιστικό. Δεν μπορούμε να απομονώνουμε, δεν μπορούμε να κερματίζουμε να σπάμε τις προτάσεις του Συντάγματος και να προσπαθούμε να εισαγάγουμε καινούργιες ιδέες ή καινούργιους προβληματισμούς, αγνοώντας αυτή τη συνολική αντίληψη της προστασίας του Συντάγματος, της θωράκισης των βασικών αγαθών και της εμπέδωσης των βασικών συνταγματικών αξιών.